Λένε να είσαι ειλικρινής, να είσαι διαφανής. Άσε τους ανθρώπους να δουν τον πραγματικό σου εαυτό. Αλλά αυτό που δεν σου λένε είναι το εξής. Όσο περισσότερο σε γνωρίζουν οι άνθρωποι, τόσο πιο εύκολο είναι να σε χειραγωγήσουν. Ο κόσμος δεν ανταμείβει την ομοία αλήθεια. Την εκμεταλλεύεται. Χρησιμοποιούν τα λόγια σου ως αποδεικτικά στοιχεία. Αποθηκεύουν τα συναισθήματά σου ως μοχλό πίεσης. Προσποιούνται ότι νοιάζονται, αλλά κρατούν σημειώσεις. Ο Μακαβέλη δεν σου είπε ποτέ να είσαι ειλικρινής με όλους. Σου είπε να είσαι έξυπνος, στρατηγικός, αδίστακτος όταν χρειάζεται. Σε έναν κόσμο όπου η έκθεση είναι συνάλλαγμα, το πιο πολύτιμο πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να προστατεύσεις τον εσωτερικό σου κόσμο σαν φρούριο. Αυτό που μοιράζεσαι γίνεται εργαλείο για κάποιον άλλο. Και αυτό που κρύβεις γίνεται το όπλο σου. Αυτά τα 5 μυστικά δεν είναι τυχαία. Είναι η ψυχολογική σου πανοπλία. Κράτα τα θαμμένα ή θα πληρώσεις το τίμημα. Τώρα, θέλω να αφήσεις αυτή την επιβεβαίωση στα σχόλια. Αυτό που δεν ξέρουν, δεν μπορούν να ελέγξουν. Πρώτον, μην αποκαλύπτεις ποτέ πόσο μακριά είσαι διατεθειμένος να φτάσεις. Οι άνθρωποι έχουν αιμονή με τα όρια σου, όχι επειδή τα σέβονται, αλλά επειδή θέλουν να μάθουν πόσο κοντά μπορούν να φτάσουν πριν τα σπάσεις. Τη στιγμή που ορίζεις τα όρια σου, τους δίνεις ένα σχέδιο του πίνακα ελέγχου σου. Λες, δεν θα έκοβα ποτέ κανέναν. Και σιγά σιγά αρχίζουν να σου ρουφούν την ενέργεια, να δοκιμάζουν την υπομονή σου και να ξεπερνούν τα όρια, γνωρίζοντας ότι δεν θα φύγεις μακριά. Λες, δεν θα ανταποδώσω ποτέ ό,τι και να γίνει. Και ξαφνικά γίνεσαι ο εύκολος στόχος. Ενεργούν με αλαζονία, όχι με θάρρος, επειδή τους έχεις ήδη πει ότι δεν θα αντισταθείς. Αυτό δεν είναι ευγενές, αυτό είναι έκθεση. Και σε έναν κόσμο που κυβερνάται από τη στρατηγική, η έκθεση είναι αυτοκτονία. Βλέπεις, οι άνθρωποι δεν φοβούνται ποιος είναι ευγενικός. Φοβούνται ποιος είναι ακατανόητος. Φοβούνται αυτόν που χαμογελάει, αλλά αφήνουν τις συνέπειες στη φαντασία. Αυτή η αβεβαιότητα μπερδεύει τα κεφάλια των ανθρώπων. Τους κρατάει υπό έλεγχο, αλλά όταν ορίζεις το σημείο θράψης σου, τους δίνεις τις ακριβείς συντεταγμένες για να αρχίσουν να πλήττουν τον αυτοσεβασμό σου. Κάνεις τη δουλειά τους εύκολη. Τα όρια σου σταματούν να σε προστατεύουν και αρχίζουν να τους καθοδηγούν. Σταμάτα λοιπόν να εξηγείς τι θα κάνατε ή τι δεν θα κάνατε. Σταμάτα να δίνεις αποποιήσεις ευθύνης. Άσε τη σιωπή σου να είναι η προειδοποίηση, άσε την απρόβλεπτη φύση σου να είναι η απάντηση. Δεν χρειάζεται να απειλήσεις κανέναν. Δεν χρειάζεται να τους πεις τι θα συμβεί αν σε εκνευρίσουν. Αυτή είναι συναισθηματική αδυναμία μεταμφιεσμένη σε επικοινωνία. Η πραγματική δύναμη είναι όταν το σκέφτονται 2 φορές πριν σε ασεβήσουν. Όχι επειδή έχεις κάνει σκηνή στο παρελθόν, αλλά επειδή δεν έχουν ιδέα για το τι είσαι ικανός να κάνεις. Αυτό είναι το είδος του φόβου που κρατά τους ανθρώπους προσεκτικούς. Όχι ο τρόμος, η αβεβαιότητα. Το είδος που κρατά τις πράξεις τους καθαρές, όχι επειδή σε σέβονται, αλλά επειδή φοβούνται να κάνουν λάθος κίνηση. Ο φόβος για τις συνέπειες που δεν μπορούν να δουν είναι πιο παραλυτικός από 1000 θυμωμένες ομιλίες. Υπάρχει λόγος που ο Μακαβέλη είπε: «Το λιοντάρι δεν μπορεί να προστατευτεί από παγίδες και η αλεπού δεν μπορεί να αμυνθεί από λύκους». Πρέπει λοιπόν να είσαι αλεπού για να αναγνωρίζεις παγίδες και λιοντάρι για να τρομάζεις λύκους. Πρέπει να είσαι ο άνθρωπος που παίζει και με τις 2 πλευρές. Δεν φαίνεσαι επικίνδυνος. Φαίνεσαι σκεπτικός, ψύχρεμος. Αλλά βαθιά μέσα σου υπάρχει ένα αρπακτικό που υπολογίζει σιωπηλά. Και κανείς δεν ξέρει πότε θα δράσει ή πόσο μακριά θα φτάσει. Έτσι κυριαρχείς χωρίς να υψώνεις τη φωνή σου. Δεν δείχνεις οργή, την ελέγχεις. Δεν δηλώνεις τις μεθόδους σου. Τις χρησιμοποιείς όταν έχει σημασία. Ποτέ μην λες σε κάποιον πόσο μακριά είσαι διατεθειμένος να φτάσεις. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ούτε εσύ το ξέρεις πλήρως. Και αυτό είναι που σε κάνει επικίνδυνο. Άσε την ηρεμία σου να είναι η καταιγίδα για την οποία δεν προετοιμάστηκαν. Άσε το μυστηριό σου να είναι η προειδοποίηση που αντυχεί πιο δυνατά από οποιαδήποτε απειλή. Γιατί σε αυτόν τον κόσμο, αυτοί που μιλούν για τα όρια τους συχνά γίνονται θύματα τους. Αλλά αυτοί που σιωπούν γίνονται θρύλοι με σημασία. Δεύτερον, ποτέ μην αποκαλύπτεις ποιος σε επηρεάζει. Υπάρχει λόγος που οι άνθρωποι σε ρωτούν ποιος σε εμπνέει. Εσένα. Μοιάζει με αθώα περιέργεια, αλλά δεν είναι.
Είναι μια στρατηγική έρευνα. Θέλουν να αποκαλύψουν τι διαμορφώνει τις σκέψεις σου. Γιατί μόλις μάθουν ποιον θαυμάζεις, θα τον μελετήσουν, θα τον μιμηθούν ή χειρότερα, θα τον χρησιμοποιήσουν για να σε χειραγωγήσουν. Αν ξέρουν τι είδους μυαλό απορροφάς, θα σου τροφοδοτήσουν εκδοχές του που τους ωφελούν. Θα διαστρεβλώσουν τη φωνή στο κεφάλι σου σε κάτι που ελέγχουν. Τη στιγμή που θα πεις «Αυτό το άτομο διαμόρφωσε τη σκέψη μου», γίνεται πιο εύκολο να σε προβλέψουν. Αρχίζουν να παρακολουθούν την επόμενη κίνησή σου, περιμένοντας να αντικατοπτρίσει την κίνηση κάποιου άλλου. Και αν ξεφύγεις από τα όρια, σε επικρίνουν συγκρίνοντάς σε με το άτομο που κάποτε επένεσες. Αλλά το είδωλό σου δεν θα το έκανε ποτέ αυτό, θα πούν. Ξαφνικά η ατομικότητά σου είναι αλυσοδεμένη στη σκιά κάποιου άλλου. Έτσι η επιρροή γίνεται κλουβί αν την εκθέσεις. Αλλά όταν κρατάς αυτή την πόρτα κλειδωμένη, όταν κανείς δεν ξέρει ποιος σου ψιθυρίζει στο αυτί, γίνεσαι ένα μυστήριο που δεν μπορούν να αποκωδικοποιήσουν. Κινείσαι σιωπηλά, αναπτύσσεσαι σε κατευθύνσεις που δεν περίμεναν και εξελίσσεσαι χωρίς άδεια. Γίνεσαι κάτι που δεν μπορούν να χαρακτηρίσουν. Και οι άνθρωποι φοβούνται αυτό που δεν μπορούν να ορίσουν. Οι επιρροές σου πρέπει να σε διαμορφώνουν, όχι να σε στιγματίζουν. Δεν χρωστάς σε κανέναν εξήγηση για το ποιος ενέπνευσε την άνοδό σου. Τα ονόματα που μελετάς, τα μυαλά που ακολουθείς, είναι ιερά, κρυμμένα σχέδια που σε κάνουν επικίνδυνο. Τη στιγμή που εγκαταλείπεις αυτά τα ονόματα, εγκαταλείπεις τον χάρτη. Και μόλις δουν τον χάρτη σου, ξέρουν πού κατευθύνεσαι. Το χειρότερο είναι ότι θα αρχίσουν να βάζουν εμπόδια πριν φτάσεις. Άσε τις κινήσεις σου να μιλήσουν. Άσε τις νίκες σου να υπενήσονται επιρροή, αλλά ποτέ να την επιβεβαιώνουν. Ένας άνθρωπος που αποκαλύπτει τις πηγές του, αποκαλύπτει το σχέδιό του. Ένας άνθρωπος που δεν το κάνει, γίνεται μια δύναμη από μόνος του. Ο Ματσαβέλη είπε κάποτε: «Ένας σοφός άνθρωπος οφείλει πάντα να ακολουθεί τα μονοπάτια που χάραξαν οι μεγάλοι άντρες και να μιμείται εκείνους που ήταν υπέρτατοι». Και είχε δίκιο. Αλλά ποτέ δεν είπε να μεταδίδεις ποια μονοπάτια περπατάς. Εκεί αποτυγχάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Μπερδεύουν την επιρροή με την ταυτότητα. Και όταν τα είδωλά τους πέφτουν, πέφτουν κι αυτά. Μπορείς να μάθεις από όλους και να μην ανήκεις σε κανέναν. Αυτή είναι η πραγματική δύναμη. Η ήσυχη επιρροή που απορροφάται στη σιωπή εφαρμόζεται χωρίς αναγνώριση. Με αυτόν τον τρόπο, αν ποτέ σε ρωτήσουν, δεν χρωστάς απαντήσεις. Γίνεσαι ο πρωτότυπος. Γίνεσαι η πηγή. Και ιδού η αλήθεια. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μαθαίνουν ποτέ. Μόλις μπορέσουν να ονομάσουν τις επιρροές σου, μπορούν να μιμηθούν τη δύναμή σου. Αλλά αν δεν μπορούν να εντοπίσουν τις ρίζες σου, δεν μπορούν να αναπαράγουν το δέντρο σου. Βλέπουν τον καρπό. Νιώθουν τη σκιά, αλλά δεν έχουν ιδέα πόσο βαθιά πηγαίνουν οι ρίζες. Και αυτό είναι το είδος του ανθρώπου που φοβούνται. Έναν άνθρωπο του οποίου το μυαλό έχει ακονιστεί στο σκοτάδι από φωνές που δεν θα ακούσουν ποτέ. Τρίτον, μην αποκαλύπτεις ποτέ τις καθημερινές σου συνήθειες. Οι καθημερινές σας συνήθειες είναι παράθυρα στο μυαλό σας. Και τη στιγμή που κάποιος βλέπει το μοτίβο, αρχίζει να χτίζει παγίδες. Νομίζετε ότι οι ρουτίνες είναι ακίνδυνες, ένα σημάδι πειθαρχίας, απόδειξη ότι είστε συγκεντρωμένοι. Αλλά η πειθαρχία, όταν εκτίθεται, γίνεται ένας οδικός χάρτης. Και οι οδικοί χάρτες είναι φτιαγμένοι για να ακολουθούνται, να υποκλέπτονται ή να καταλαμβάνονται. Όσο πιο ορατή είναι η δομή σας, τόσο πιο εύκολο είναι για τους ανθρώπους να σας χειραγωγήσουν. Δημοσιεύεται ότι τρέχετε κάθε πρωί στις 6 η ώρα. Τώρα ξέρουν ακριβώς πού θα βρίσκεστε και πότε είστε ψυχικά κλειδωμένοι στη ρουτίνα. Ελέγχετε πάντα το τηλέφωνό σας αργά το βράδυ. Τώρα περιμένουν μέχρι να κουραστείτε για να στείλετε μηνύματα που προκαλούν, αποσπούν την προσοχή ή χειραγωγούν. Η ίδια η δομή που χτίσατε για να γίνετε πιο δυνατοί μετατρέπεται σε ένα σενάριο που μπορούν να εκμεταλλευτούν. Αυτό δεν είναι αποτελεσματικότητα. Αυτό είναι ευαλωτότητα μεταμφιεσμένη σε συνέπεια. Κατανοήστε το. Η προβλεψιμότητα είναι μια αδυναμία, ειδικά σε έναν κόσμο όπου η προσοχή είναι νόμισμα και η απόσπαση της προσοχής είναι όπλο. Όταν οι άνθρωποι γνωρίζουν το ρυθμό σας, θα συγχρονιστούν με αυτόν, όχι για να σας υποστηρίξουν, αλλά για να σας σαμποτάρουν. Θα σας τηλεφωνήσουν όταν είστε πιο διαθέσιμοι. Θα διαφωνήσουν όταν είστε πιο κουρασμένοι. Θα εμφανιστούν όταν η άμυνά σας είναι χαμηλή. Όχι επειδή είναι έξυπνοι, αλλά επειδή τους δώσατε τον κώδικα. Υπάρχει λόγος που υπάρχουν οι σκιές. Κίνηση χωρίς μοτίβο, δραστηριότητα χωρίς ίχνος.
Οι συνήθειές σας πρέπει να είναι ιδιωτικές. Το πρόγραμμά σας πρέπει να είναι απρόβλεπτο. Μπορείτε να είστε συνεπείς χωρίς να είστε προφανείς. Ξυπνήστε νωρίς σήμερα, κοιμηθείτε αργά αύριο. Προπονηθείτε σιωπηλά. Απαντήστε όταν το περιμένετε λιγότερο. Κινηθείτε σαν στατικός. Πάντα ενεργοί. Ποτέ ευανάγνωστοι. Αφήστε τους να προσπαθήσουν να σας εντοπίσουν και να αποτύχουν. Αφήστε την απουσία σας να νιώθει υπολογισμένη. Αφήστε τη σιωπή σας να νιώθει στρατηγική. Η δύναμη προέρχεται από το να μην βρίσκεστε στο ίδιο μέρος 2 φορές. Όταν οι άνθρωποι δεν μπορούν να σας προβλέψουν, δεν μπορούν να προετοιμαστούν για εσάς. Αρχίζουν να μαντεύουν, χάνουν τον χρόνο, υπολογίζουν λάθος. Και κάθε λάθος υπολογισμός που κάνουν είναι ένα πλεονέκτημα που κερδίζετε. Ο Μακαβέλη είπε κάποτε: «Ο σοφός κάνει αμέσως αυτό που κάνει ο ανόητος». Τελικά, ο ανόητος μένει στη ρουτίνα του από άνεση. Ο σοφός προσαρμόζεται πριν η ρουτίνα γίνει κλουβί. Γιατί τη στιγμή που οι άλλοι βλέπουν το μοτίβο σας, σταματούν να βλέπουν ένα άτομο, βλέπουν μία μηχανή. Και οι μηχανές μπορούν να χακαριστούν. Σβήστε το ίχνος, σπάστε τον ρυθμό, φάτε στις 6 σήμερα, παραλείψτε το αύριο. Εμφανιστείτε απροειδοποίητα, φύγε χωρίς προειδοποίηση. Κάνε τον συγχρονισμό σου όπλο σου, κάνε την ασυνέπειά σου την απογοήτευσή τους. Και όταν προσπαθούν να σε καταλάβουν, άφησέ τους να συνειδητοποιήσουν ότι κυνηγούν καπνό. Γιατί όταν κανείς δεν μπορεί να εντοπίσει τον καθημερινό σου ρυθμό, γίνεσαι κάτι παραπάνω από στρατηγικός. Γίνεσαι επικίνδυνος, ακατανόητος, ανέγγιχτος, μια δύναμη χωρίς μοτίβο. Και στο παιχνίδι της εξουσίας, αυτόν ακριβώς φοβούνται περισσότερο. Τον άνθρωπο που δεν κινείται ποτέ με τον ίδιο τρόπο 2 φορές. 4. Μην αποκαλύπτεις ποτέ τι έχεις συγχωρήσει. Οι άνθρωποι λατρεύουν να σου λένε ότι η συγχώρεση σε κάνει ευγενή, ότι το να αφήνεις τα πράγματα σε κάνει πιο δυνατό. Αλλά ο κόσμος δεν λειτουργεί με βάση ευγενή ιδανικά. Λειτουργεί με πίεση, μόχλευση και αντίληψη. Και όταν κάποιος ξέρει τι έχει συγχωρήσει, κερδίζει και τα 3. Σκέψου το. Τη στιγμή που ξεκαθαρίζεις ότι άφησες κάτι να περάσει, ένα ψέμα, μια προδοσία, μια δημόσια ταπείνωση, μελετούν αυτή την αντίδραση, την μετράνε, όχι για να εκτιμήσουν το έλεος σου, αλλά για να δοκιμάσουν πόσο μακριά μπορούν να φτάσουν την επόμενη φορά. Δεν τους κατήγγειλες. Πρέπει να είσαι ήπιος. Δεν ανταπέδωσες. Υποθέτουν ότι δεν θα το κάνεις. Η συγχώρεση γίνεται πυρομαχικό, όχι για εσένα, αλλά για αυτούς. Και κάθε φορά που δείχνεις την ανοχή σου, χαράσεις τα όρια της αδυναμίας σου. Αλλά η σιωπή είναι θανατηφόρα. Όταν δεν αποκαλύπτεις τι έχεις αφήσει να φύγει, μένουν να αναρωτιούνται. Με συγχώρεσε ή μήπως απλώς περιμένει? Αυτή η αμφιβολία, η γνώση της αβεβαιότητας, είναι πολύ πιο τρομακτική από τον ανοιχτό θυμό. Επειδή δεν τους έχεις δώσει ένα τέλος, άφησες την πληγή ανοιχτή. Και τώρα, κάθε κίνηση που κάνουν στοιχειώνεται από αυτό που νομίζουν ότι μπορεί να κάνεις στη συνέχεια. Η συγχώρεση πρέπει να είναι ιδιωτική, όχι επειδή είσαι πικραμένος, αλλά επειδή η δύναμη δεν ζει στο να κάνεις τους ανθρώπους να νιώθουν άνετα. Ζει στο να τους κάνεις προσεκτικούς. Δεν τους οφείλεις συναισθηματική διάβγεια. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις ότι έχεις θεραπευτεί. Θεραπεία δεν σημαίνει έκθεση. Σημαίνει έλεγχο. Και έλεγχος σημαίνει να μην αποκαλύπτεις ποτέ την κατάσταση του εσωτερικού σου πεδίου μάχης. Άφησέ τους να πιστέψουν ότι έχεις προχωρήσει. Άφησέ τους να γελάσουν νομίζοντας ότι έχεις ξεχάσει. Εν τω μεταξύ, εσύ έχεις προσαρμόσει την προσέγγισή σου. Έχεις αλλάξει την εγκύτητά σου. Παρακολούθησε τους από μια νέα οπτική γωνία. Ο εχθρός που νομίζει ότι είναι ασφαλής είναι ο πιο εύκολος να εξουδετερωθεί, όχι επειδή είναι αδύναμος, αλλά επειδή είναι ευνηδιασμένος. Ο Ματσαβέλη είπε κάποτε: «Οι τραυματισμοί πρέπει να προκαλούνται όλοι μονομιάς, ώστε η γεύση των δεινών τους να μειωθεί με τη γεύση τους μόνο μία φορά». Η συγχώρεση σε αυτόν τον κόσμο είναι η κατοπτρική εικόνα αυτού του τραυματισμού. Αλλά αν εκθέσεις τη συγχώρεσή σου πολύ νωρίς, αν την πεις, μαλακώνεις τη μνήμη της προσβολής. Και όταν οι προσβολές χάνουν το τσούξιμο τους, επαναλαμβάνονται. Άφησε τους ανθρώπους γύρω σου να ζήσουν με αυτή την ήσυχη ένταση. Την άφησε να φύγει ή απλώς τρελαίνεται. Έτσι γίνεσαι ανέγκυχτος.
δεν αντιδράς με θόρυβο, δεν εξηγείς, απλώς προσαρμόζεσαι. Και όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή, ενεργείς, όχι από εκδίκηση, αλλά από ακρίβεια, όχι συναισθηματικά, αλλά χειρουργικά. Συγχωρήστε εσωτερικά, χάραξτε στρατηγική εξωτερικά. Ποτέ μην τα συνδυάζετε αυτά τα δύο, γιατί μόλις γνωρίσουν το όριο της προδοσίας σας, θα αρχίσουν να περπατούν μέχρι την άκρη. Αλλά αν κρύψετε εντελώς αυτό το όριο, κανείς δεν τολμά να το πλησιάσει. Η αβεβαιότητα είναι έλεγχος. Η σιωπή είναι πίεση. Και ένας άνθρωπος που συγχωρεί χωρίς να το λέει δυνατά, γίνεται μια καταιγίδα που δεν μπορούν να προβλέψουν. Μια αναμέτρηση που δεν βλέπουν ποτέ να έρχεται. Νούμερο 5. Μην αποκαλύπτετε ποτέ από τι ακόμα θεραπεύεστε. Ο πόνος είναι ανθρώπινος. Όλοι τον κουβαλάμε. Κάποιοι από την παιδική ηλικία, κάποιοι από προδοσία. Κάποιοι από μάχες που κανείς άλλος δεν θα καταλάβει ποτέ. Αλλά σε έναν κόσμο που καθοδηγείται από τον έλεγχο, τη χειραγώγηση και τον σιωπηλό πόλεμο, ο πόνος δεν είναι απλώς πόνος. Είναι πληροφορία. Και τη στιγμή που αποκαλύπτετε που ζει μέσα σας, δίνετε στους ανθρώπους το κλειδί για το μυαλό σας. Λέτε ότι ακόμα θεραπεύεστε από την εγκατάλειψη, κάποιος θα δοκιμάσει τον φόβο σας να είστε μόνοι. Ανοίγεστε για τα ζητήματα εμπιστοσύνης. Κάποιος θα σας υποσχεθεί πίστη μόνο και μόνο για να την σπάσει αργότερα και να παρακολουθήσει πώς θα ξετυλιχτείτε. Δεν το κάνουν επειδή είναι κακοί. Το κάνουν επειδή η ανθρώπινη φύση είναι καιροσκόπος. Όταν οι άνθρωποι νιώθουν αδυναμία, είτε την αποφεύγουν είτε την εκμεταλλεύονται. Και αν δεν μπορούν να νιώσουν τις πληγές σας, δεν ξέρουν πώς να κινηθούν γύρω σας. Αυτή η σύγχυση σας κρατά στην εξουσία. Μην τους αφήσετε ποτέ να εντοπίσουν τον πόνο σας. Μόλις καταλάβουν τι σας πλήγωσε, αρχίζουν να σας παρακολουθούν σαν δείγμα, δοκιμάζοντας τις αντιδράσεις σας, ψάχνοντας για πυροδοτήσεις, μετρώντας ποιες λέξεις σας τσούζουν και ποιες σιωπές σας ταρακουνούν. Αυτό που κάποτε ήταν η ιστορία σας γίνεται η στρατηγική τους. Η ευαλωτότητά σας γίνεται το σενάριό τους. Και εσείς γίνεστε ευανάγνωστοι, προβλέψιμοι, εύθραυστοι. Αλλά όταν δεν ξέρουν τι σας έβλαψε, όταν δεν μπορούν να δουν που είναι οι ρογμές, υποθέτουν ότι δεν υπάρχουν. Αυτό δεν είναι άρνηση. Αυτή είναι άμυνα. Δεν αρνείσαι την ιστορία σου. Απλώς σταματάς να την προσφέρεις σε ανθρώπους που δεν την έχουν κερδίσει. Δεν χρωστάς σε κανέναν έναν οδικό χάρτη για το παρελθόν σου. Απλώς επειδή ρωτούν με γλυκά μάτια. Δεν θέλουν όλοι να καταλάβουν. Κάποιοι θέλουν απλώς μόχλευση. Ο Ματσαβέλη είπε κάποτε: «Αυτός που χτίζει πάνω στο λαό, χτίζει πάνω στη λάσπη». Αυτό περιλαμβάνει το να χτίζεις την θεραπεία σου πάνω στη συμπάθεια, την επιβεβαίωση ή την αντίληψη των άλλων. Δεν χρειάζεσαι την κατανόησή τους. Δεν χρειάζεσαι να μάθουν τι έχεις επιβιώσει. Δεν χρειάζεσαι τα χειροκροτήματά τους επειδή περπατάς μέσα από την κόλαση. Χρειάζεσαι ένα πράγμα: σιωπή. Το είδος της σιωπής που σε προστατεύει ενώ ξαναχτίζεις. Που σε προστατεύει ενώ γίνεσαι πιο οξύς, πιο δυνατός, πιο ψυχρός. Το είδος της σιωπής που κάνει τους εχθρούς σου να ματεύουν και να φοβούνται αυτό που δεν μπορούν να δουν. Επειδή η θεραπεία είναι ιερή, δεν είναι θέατρο, δεν είναι συζήτηση. Είναι πόλεμος. Ήσυχος, προσωπικός πόλεμος. Και όταν βγαίνεις από αυτόν, δεν τον ανακοινώνεις. Περπατάς πίσω στον κόσμο σαν να μην είχες τραυματιστεί ποτέ εξ αρχής. Κινείσαι με την αυτοπεποίθηση κάποιου που έχτισε τον εαυτό του στο σκοτάδι και βγήκε σφυριλατημένος στη φωτιά. Άσε τον κόσμο να σε συναντήσει όταν είσαι ολόκληρος. Άσε τους να αναρωτιούνται τι σε έκανε τόσο ήρεμο, τόσο συγκεντρωμένο, τόσο ακλόνητο. Ποτέ μην τους δώσεις τον πόνο σου και περίμενε προστασία. Κρύψε τον. Θεραπεύσου σιωπηλά και επέστρεψε ως κάποιος που κανείς δεν περίμενε ποτέ επειδή δεν είδε ποτέ τις ρογμές εξ αρχής. Ο κόσμος στον οποίο ζούμε ευδοκιμεί στον θόρυβο. Όλοι μιλάνε, δημοσιεύουν, ομολογούν σαν η ορατότητα να ισούται με δύναμη. Αλλά αυτό που δεν συνειδητοποιούν είναι το εξής: όσο περισσότερα αποκαλύπτουν, τόσο πιο εύκολο είναι να σπάσουν. Κάθε ειλικρινής ενημέρωση, κάθε συναισθηματική ανάρτηση παρουσιάζουν το σχέδιο της καταστροφής τους. Και ενώ κυνηγούν την επιβεβαίωση, εσύ έχεις επιλέξει ένα διαφορετικό όπλο, τη σιωπή.
Δεν μιλάς για να τραβήξεις την προσοχή. Κινείσαι στις σκιές γιατί εκεί ζει η πραγματική δύναμη. Δεν είσαι ακατανόητος επειδή είσαι χαμένος. Είσαι ακατανόητος επειδή έχεις τον έλεγχο. Κάθε αναπάντητη ερώτηση για σένα είναι ένας στίχος που δεν μπορούν να σκαρφαλώσουν. Δεν μπορούν να σε προβλέψουν, δεν μπορούν να σε προετοιμάσουν, δεν μπορούν να ελέγξουν αυτό που δεν μπορούν να καταλάβουν. Ο Μαχαβέλη το κατάλαβε αυτό. Ήξερε ότι η στρατηγική δεν έχει να κάνει με την επίδειξη δύναμης. Έχει να κάνει με το να κάνεις τους ανθρώπους να μαντέψουν που ζει. Αυτός έχεις γίνει τώρα. Ένα φάντασμα στο δωμάτιο, μια καταιγίδα πίσω από ήρεμα μάτια. Θα σε δουν να χαμογελάς και δεν θα μάθουν ποτέ τι σημαίνει. Θα ακούσουν τη σιωπή σου και θα νιώσουν πίεση που δεν μπορούν να ονομάσουν. Θα προσπαθήσουν να σε καταλάβουν και θα αποτύχουν. Αυτή η αποτυχία, αυτή είναι η δύναμή σου. Αν λοιπόν αυτό το βίντεο αγγίξει κάτι βαθύ, αν σου θύμισε ποιος είσαι και τι είσαι ικανός να κάνεις, τότε ήρθε η ώρα να κινηθείς διαφορετικά σαν τη σκιά, σαν τη δύναμη που κανείς δεν είδε να έρχεται. Εγγραφείτε στο κανάλι τώρα, πατήστε το κουμπί μου αρέσει για να το βρουν κι άλλοι. Και το πιο σημαντικό, κρατήστε το στόμα σας κλειστό και το μυαλό σας κοφτερό. Από τώρα και στο εξής, δεν κυνηγάτε την επιρροή. Γίνεστε η δύναμη που κινείται χωρίς να σας βλέπουν. Το παιχνίδι δεν έχει να κάνει με το να είσαι γνωστός. Έχει να κάνει με το να είσαι ανέγγιχτος και γίνεστε ασταμάτητοι.